Έχουμε σήμερα θέμα, δηλαδή να υπάρχει ένα πρόσχημα για να μπει η αντιπολίτευση και όλα τα κόμματα στην κουβέντα για να ξεχαστεί κάτι άλλο. Εγώ μόνο έτσι μπορώ να το δικαιολογήσω. Και επειδή παίζουμε τον ρόλο του τηλερουφιάνου αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ. Πάντως μου βρωμάει από τα πόδια μέχρι το κεφάλι αυτή η ιστορία. Βρωμάει, δεν πάει. Από μια ιστορία. Κάτσε, μια χώρα κατόρθωσε από ένα λαγούμι. Δεν ξέρω. Μισό λεπτό. Δεν ξέρω αν ακούτε, Σπύρο Γιώργο. Αυτή τη στιγμή έχουμε. Δεν ξέρω αν με ακούτε αυτή τη στιγμή, λοιπόν. Έχουμε μια δημιουργία των ΜΑΤ η οποία έφτασε μπροστά στην είσοδο. Έχουμε χρήση χημικών, ενώ την ίδια στιγμή συντονισμένα από την μέσα πλευρά η δύναμη των ΜΑΤ η οποία βρίσκεται προσπαθεί και αποθεί τους συμβασιούχους. Όπως λοιπόν μπορείτε να δείτε, μια δημιουργία των ΜΑΤ πήρε θέση μπροστά ακριβώς από την είσοδο. Ομά έχουμε εικόνα, χτυπάνε συμβασιούχους. Έχουμε και επίθεση. Χτυπάνε μια κοινότητα συμβασιούχων, δηλαδή έλεος ας πούμε. Είναι πραγματικά απίστευτο αυτό το οποίο συμβαίνει. Είναι εικόνες ντροπής. Κάτω από τον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Είναι πραγματικά απίστευτες εικόνες. Την ίδια ώρα από τη μέσα πλευρά, όπως μπορείτε να δείτε, οι δυνάμεις των ΜΑΤ σπρώχνουν και αποθούν τους συμβασιούχους. Και αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε ότι σχεδόν. Θα ανέβουν οι τουρίστες με τις μάσκες. Θα ανέβουν οι τουρίστες με μάσκες, αντιασφυξιογόνες και θα θαυμάσουν την Ακρόπολη. Κάναμε την είσοδο, την σιδερένια είσοδο της Ακροπόλεως που εκεί κόβει εισιτήριο. Λοιπόν, την κάναμε κερκόπορτα του πολιτισμού. Χθες μια χώρα από τα λαγούμια της κατόρθωσε να διαφημιστεί σε όλο τον κόσμο, η Χιλή, και εμείς από το λίκνο του πολιτισμού, από την Ακρόπολη, κατορθώσαμε να γίνουμε ρεζίλοι σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι η αλήθεια. Δυστυχώς. Ωραία άνοιξη Ακρόπολη, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Είστε εκπληκτικοί διαχειριστές της ξεφτύλας. Συγχαρητήρια. Και δεν είναι αστυνομικοί. Όταν αφήνει εργαζόμενους 24 μήνες απλήρωτους και όταν σε λίγες μέρες τους επιφυλάσσουν απόλυση σε ανθρώπους οι οποίοι δούλεψαν 7, 8 και 15 χρόνια, τι σεβασμό μπορεί να έχει ο εργαζόμενος στην πολιτεία. Ακόμα και εγώ ο δικηγόρος, ο οποίος πρέπει να κρατήσω αποστάσεις, σας λέω ότι είμαι εξαιρετικά αγανακτισμένος με αυτή την ιστορία. Να μεταφέρει στον κύριο Νικολετσόπουλο, Βάγια, ότι συμφωνούμε. Τους έχει οδηγήσει σε αυτή την απόγνωση. Βάγια, δώσε το ακουστικό σου. Βάγια, δώσε το ακουστικό σου. Οι εργαζόμενοι ξέρουν τι συνέβη. Δώσε το ακουστικό στον κύριο Νικολετσόπουλο. Καλημέρα σας κύριε Νικολετσόπουλε. Είμαι ο Παπαδάκης από το Καλημέρα Ελλάδα. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη. 1000 δίκαια έχουν οι εργαζόμενοι. Αλλά επειδή σας γνωρίζω χρόνια, γνωριζόμαστε χρόνια. Πιστεύετε όμως η κατάληψη της Ακροπόλεως είναι η ενδεδειγμένη λήψη? Να φύγω εγώ από εδώ Παπαδάκη, θα σας κάνω μια... και πάμε να κάνουμε κατάληψη στο γραφείο του Υπουργού. Μάλιστα. Πέστε μου, το μισό σας τον πήρατε αυτό το μήνα? 1000 δίκαια έχουνε, σας λέω, 1000 δίκαια. Το μισό σας τον πήρατε τους τελευταίους 24 μήνες. Δεν έχει προσωπική αιχμή η ερώτησή μου προς Θεού. Το καταλαβαίνω. Έχουν 1000 δίκαια. Έχουν 1000 δίκαια. Υπάρχει ένα τέτοιο το μεγαλύτερο να είναι το... Πιστέψτε με, δεν είμαι εγώ εκείνος ο οποίος θα τους κρίνω αν σωστά ή όχι σταματάνε την διαδικασία της Ακρόπολης. Τώρα τι γίνεται, τώρα τι γίνεται. Δεν είμαι εγώ εκείνος ο οποίος θα τους κρίνει. Η απόγνωση τους οδηγεί εδώ που τους οδηγεί. Τώρα τι γίνεται κύριε Νικολετσόπουλε, μπορείτε να μας πείτε τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Έχουν πλήρη να πάμε σε ζωντανή συγγέννηση, σε παρακαλώ. έχω εξηγήσει από χτες. Κατά πάσα πιθανότητα θα συλληφθούν με τη διαδικασία του αυτοφόρου, θα πάνε στην εισαγγελία και εκεί θα μεταφερθεί το όλο ζήτημα.